Αδέρφια μου, αλήτες πουλιά. Τα πίσω δόντια έχουν διπλάσιες πιθανότητες να εμφανίσουν τεριδόνα από τα υπόλοιπα. AIM Style Tech, σχεδιασμένη να φτάνει πιο μακριά. Ελάτε να δούμε μαζί τη διαφορά που έχει η AIM Explorer από μια κοινή οδοντόβουρτσα. Η AIM Explorer είναι ειδικά σχεδιασμένη με 1, 2, 3 κλίσεις, έτσι ώστε να φτάνει μέχρι και τα πιο δύσκολα σημεία των πίσω δοντιών και να τα καθαρίζει τέλεια. AIM Explorer. Οι άντρες δεν κλαίνε, δεν κλαίνε. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Χειροβοβίδα! Θέλω τα κόκκινα, ούτε τα ροζ. Το ξέρεις πως πεθαίνω με τα πρόσιγα τα μαύρα τα εσόρουχα σου. Hey, ένα γομάρι. Σε μένα μιλάς. Όχι, τον είπε γομάρι. Σε μένα μιλάς. Μέγα λάθος. Σε μένα μιλάς. Θα γίνει χαμός. Σε λένε κύριε Γομάρι. Sort of family. Εγώ πότε θα γίνω μάνα? Seriously? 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 Come on, seriously? Γκαρσόν, φέρε μας μία από τα ίδια. Ορίστε. Διψάς. Κάθε μέρα λούσιμο με τη μοναδική απαλότητα του Johnson's Baby Shampoo. Φωτιά με φωτιά, φωτιά με φωτιά, φωτιά στο φίλι.